Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο Μακεδονία της Θεσσαλονίκης μας και ετοιμαζόμαστε να πετάξουμε για να πάμε στην καρδιά της Ευρώπης και να ετοιμάσουμε για εσάς επικά, εορταστικά και πλήρως χειμερινά χριστουγεννιάτικα Happy Traveler. Ήρθαμε με το αμάξι μας, θα πάμε να το παρκάρουμε και μετά να πάμε να πετάξουμε. Αυτό είναι το αυτοκίνητο που έχουμε πάρει με leasing από τη Hertz και είναι το αυτοκίνητο που χρησιμοποιούμε για τις μετακινήσεις μας μέσα στην πόλη. Όταν πετάμε από αυτό το αεροδρόμιο, το φέρνουμε, το αφήνουμε εδώ στο πάρκινγκ και φεύγουμε για πτήση. Πετάμε με μία από τις πιο οικονομικές πτήσεις που μπορείς να πάρεις από Θεσσαλονίκη και απευθείας να πας στην καρδιά της κεντρικής Ευρώπης και συγκεκριμένα στην πόλη Μέμιγεν, που είναι μια μικρή γερμανική πόλη στα δυτικά του Μονάχου, από όπου μπορείς άνετα να εξερευνήσεις το Μόναχο και ολόκληρη τη Βαβαρία, καθώς επίσης την Ελβετία αλλά και την οροσειρά των Άλπαιων. Αυτό θα κάνουμε σε αυτό το ταξίδι μας. Έτοιμοι? Πανέτοιμοι. Χειμωνιάτικα ρούχα πήραμε? Πού, δεν φαντάζεσαι πόσα. Μπήκαμε. Πόσο είναι η πτήση? 2 ώρες και 5 λεπτά. Έχει χιονίσει άπειρα, είναι όλα κάτασπρα. Φτάσαμε, πήραμε τις βαλίτσες μας και πάμε στο αμάξι μας. Κοιτάξτε φάση! Είναι όλα άσπρα και χιονίζει ελαφρώς. Τι λέει? Απότομη αλλαγή, Δεν θα μείνουμε τώρα πολύ στη Γερμανία, θα φύγουμε από εδώ και θα πάμε νότια προς Ελβετία. Βασικά θα πάμε προς Λιχτενστάιν. Καλά το λέω? Λιχτενστάιν. Στο Λιχτενστάιν έχουμε ξαναπάει στο παρελθόν, αλλά για τις κόρες μας θα είναι πρώτη φορά. Πήραμε αυτοκίνητο και κάπου εδώ ξεκινάει το φετινό μας χειμερινό road trip στην κεντρική Ευρώπη. Φτάσαμε στο μέρος που θα μείνουμε απόψε, σε αυτό εδώ το σπίτι, πάνω στη Σοφίτα. Είμαστε πάρα πολύ κοντά στη Βαντούζ, στην πρωτεύουσα του Λιχτενστάιν. Αλλά αυτή τη στιγμή είμαστε σε έδαφος Ελβετίας, από την άλλη μεριά του Ρήνου. Πάμε πάνω να δούμε το δωμάτιό μας. Τέλεια είναι. Κάτω έχει μια κουζίνα και πάνω είναι το δωμάτιό μας. Εντάξει, τι τέλεια σοφίτα είναι αυτή, κοιτάξτε εδώ. Έχουμε 2 διπλά κρεβάτια, από εκεί σαλονάκι, κουζινάκι, μπάνιο, ό,τι χρειαζόμαστε δηλαδή, και πάρκινγκ ακριβώς από κάτω. Και τέλεια θέα έξω από το παράθυρο με το χιόνι να πέφτει από ψηλά. Λοιπόν, πάμε να φέρουμε τα πράγματα, να τακτοποιηθούμε, να ξεκουραστούμε και εμείς τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα! Ξυπνήσαμε! Αυτή είναι η θέα μας. Πάμε κάτω στα χιόνια. Καλημέρα λοιπόν, καλημέρα από την καρδιά της Ευρώπης, Ανατολική Ελβετία, εντελώς πάνω στα σύνορα με Λιχτενστάιν. Σε αυτό εκεί το σπίτι μείναμε, έχει εδώ και κήπο με παιχνίδια, έχουν και ένα τροχόσπιτο που λογικά το νοικιάζουν το καλοκαίρι και από εκεί η θέα είναι φανταστική, κοιτάξτε τα βουνά, οι Άλπεις στο πιάτο. Όλα είναι κάτασπρα γύρω-γύρω, οι στέγες των σπιτιών χιονισμένες και οι βουνοκορφές επικές, ειδικά στο σημείο εκεί πέρα που έχει βγει ο ήλιος τώρα και τις γλύφει πάνω-πάνω, είναι το σκηνικό απίστευτο. Λοιπόν, το πρόγραμμα έχει ως εξής, πάμε μια βόλτα στο Λιχτενστάιν που είναι εδώ κοντά και μετά ξεκινάμε για Ζηρίχη. Να μιλώ την ημέρα και ταξιδεύεις με άλλο αέρα. Είσαι ασορτή με τα βουνά. Βεβαίως. Αλλά το πιο ωραίο είναι το μπουφάν της μικρής που είναι σαν σημαδούρα. Καλά, δεν υπάρχει. Της μεγάλης. Ναι. Τη βλέπεις από παντού. Η Ήρη στο όνομα, η Ριδίζουσα η ίδια. Αυτός είναι ο ποταμός Ρήνος. Από εκεί είναι Ελβετία και από εδώ είναι Λιχτενστάιν. Ένα από τα πιο μικρά αυτόνομα κράτη της Ευρώπης. Περίκλειστο κράτος που δεν έχει πρόσβαση στη θάλασσα, ανάμεσα σε Αυστρία από εκεί και Ελβετία από εδώ.
Εδώ δίπλα στο Ρήνο βρίσκεται και το εθνικό στάδιο της Βαντούς, το γήπεδο της εθνικής ομάδας του Λιχτενστάιν. Έχει παίξει και εθνική μας εδώ πέρα ποδόσφαιρο. Είμαστε στο κέντρο της Βαντούς, της πρωτεύουσας του Λιχτενστάιν. Αυτός είναι ο κεντρικός πεζόδρομος που περνάει από όλα τα σημαντικά αξιοθέατα της πόλης. Αυτό είναι το κέντρο επισκεπτών, το Liechtenstein Center, όπου μέσα μπορείς να σφραγίσεις αν θέλεις και το διαβατήριό σου. Αυτή είναι μια μικρογραφία του κάστρου της Βαντούς, το οποίο βρίσκεται πάνω στο λόφο 120 μέτρα πάνω από την πόλη. Αποτελεί την επίσημη κατοικία της βασιλικής οικογένειας του Λιχτενστάιν. Και ναι, το Λιχτενστάιν έχει μοναρχία και γι' αυτό το λόγο η επίσημη ονομασία του είναι Πριγκιπάτο του Λιχτενστάιν. Μπορεί η πρωτεύουσα του κράτους να είναι η Βαντούς, όμως η μεγαλύτερη πόλη είναι το Σαν. Εμείς έχουμε ξανάρθει. Ναι, εμείς έχουμε ξανάρθει, αλλά τα κορίτσια μας όχι, οπότε λέμε να περάσουμε και μια στάμπα εδώ. Και εδώ είναι το σημείο για να σφραγίσουμε τα διαβατήρια. Η σημαία της χώρας, μπλε πάνω, κόκκινο κάτω και έχει και κορώνα. Εν τω μεταξύ το Λιχτενστάιν είναι το μοναδικό κράτος που βρίσκεται ολόκληρο μέσα στην οροσειρά των Άλπαιων. Ωραία, σφραγίσαμε τα διαβατήρια και πάμε τώρα βόλτα. Να το κάστρο της Βαντούς. Χτίστηκε τον 12ο αιώνα. Το Λιχτενστάιν είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ζώνης Ελεύθερων Συναλλαγών, αλλά δεν είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά εδώ πέρα έρχεσαι άνετα χωρίς να περάσεις, ας πούμε, έλεγχο διαβατηρίων. Εδώ στο τέλος του κεντρικού πεζόδρομου της πόλης, μετά το κέντρο επισκεπτών, βρίσκεται το κοινοβούλιο της χώρας. Επίσημα το Λιχτενστάιν έχει συνταγματική μοναρχία και διοικητικά χωρίζεται σε 11 δήμους. Δίπλα στο κοινοβούλιο βρίσκεται αυτό το ιστορικό κτίριο με τα γραφεία της κυβέρνησης. Είναι το πιο χαρακτηριστικό και εμβληματικό κτίριο στην πόλη της Βαντούς. Το Λιχτενστάιν είναι γνωστό κυρίως σαν θέρετρο χειμερινού αθλητισμού, καθώς επίσης και σαν φορολογικός παράδεισος. Πάμε τώρα και προς το Καθεδρικό Ναό. Το Καθεδρικό Ναό μέσα έχει λειτουργία αυτή τη στιγμή, θα μπούμε πολύ ήσυχα. Να και ένα μοντέρνο γλυπτό εδώ απέναντι από το κοινοβούλιο. Λοιπόν, φεύγουμε, αποχαιρετούμε τη Βαντούς και το Λιχτενστάιν και πηγαίνουμε δυτικά προς Ζηρίχη. Περάσαμε το Ρήνο, ξαναμπήκαμε Ελβετία και τώρα είμαστε στον αυτοκινητόδρομο που πηγαίνει προς Ζηρίχη. Τα τοπία γύρω-γύρω με τις χιονισμένες βουνοκορφές είναι απίστευτα. Μπήκαμε σε τούνελ, βγήκαμε από την άλλη και κάνουμε στάση για να απολαύσουμε αυτό το μαγευτικό θέαμα. Η πανέμορφη λίμνη πίσω μας λέγεται Βάλενσι και το βουνό απέναντι με αυτές τις απότομες, άγριες, δραματικές κορυφές λέγεται Χίντεραγκ. Ο συνδυασμός δε λίμνης και βουνού είναι το σήμα κατά τεθέν χειμερινού τοπίου στην Ελβετία. Να και ένας ωραίος χάρτης της λίμνης Βάλενσι που γύρω-γύρω στις όχθες έχει και αρκετούς οικισμούς. Ο πιο κοντινός εδώ από κάτω λέγεται Αντερτέρζεν ή Unterterzen. Στο Unterterzen εδώ από κάτω υπάρχει και λιμάνι, υπάρχει μαρίνα. Έχει ωραία τραπεζάκια εδώ πέρα, αλλά είναι μέσα στο χιόνι. Αλλά αν έχεις καλό παντελόνι κάθεσαι. Και μιας και αράξαμε, ας φάμε και κάτι. Ένα τσάμπιον λαχταριστό κρουασάν με αφρά τσιφολιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Ό,τι πρέπει για να μας ζεστάνει και να πάρουμε ενέργεια.
Εν τω μεταξύ το βουνό στην άλλη πλευρά της λίμνης, σε κάποια σημεία, σκάει κάθετα στο νερό. Έχει εδώ ένα σαν σπιτάκι που κρέμεται με τροφή για πουλιά και επίσης μια λιμνούλα για νερό. Τα ονόματα των κορυφών απέναντι. Ποια είναι η πιο ψηλή? Α, νάτι. Χίντερουγκ. Βρύση. Παίζουμε λίγο στα χιόνια και μετά φεύγουμε. Εγώ θα πετάξω χιονόμπαλα σε εσάς που μας βλέπετε. Εντάξει, ωραία είναι. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε δυτικά και βόρεια και η επόμενη λίμνη που θα συναντήσουμε θα είναι ακόμα μεγαλύτερη και θα είναι αυτή της Ζηρίχης. Πόσους φτιάξαν αυτούς τους δρόμους? Η Ελβετία, παρότι είναι μικρή σαν χώρα, είναι η χώρα με τα περισσότερα τούνελ στον κόσμο. Στο δεξί μας χέρι αφήσαμε τη λίμνη Όμπερση, η οποία είναι ενωμένη με τη λίμνη της Ζηρίχης, δηλαδή υπάρχει πέρασμα και γι' αυτό το λόγο στο χάρτη, αν τη δεις έτσι στα γρήγορα, φαίνεται σαν μία. Μια τεράστια μακρόστενη λίμνη, στην οποία πάνω στα βόρεια βρίσκεται η πόλη της Ζηρίχης. Αυτό είναι το βόρειο άκρο της λίμνης Ζηρίχης, όπου βρίσκεται η ομώνυμη πόλη, η μεγαλύτερη πόλη της Ελβετίας. Στο σημείο εδώ που βρίσκεται η Μαρίνα και ο ναυτικός όμιλος, υπάρχει ένα συντριβάνι μέσα στο νερό. Η Ζηρίχη στο κέντρο έχει πληθυσμό κοντά στους 400.000 κατοίκους και αν μετρήσουμε τη γύρω περιοχή 1 εκατομμύριο. Ενώ ολόκληρη η επαρχία της Ζηρίχης έχει κοντά στο 1,6 εκατομμύρια κατοίκους. Παρότι είναι το πολιτιστικό και εμπορικό κέντρο της Ελβετίας, δεν είναι η πρωτεύουσα της χώρας. Πρωτεύουσα της Ελβετίας είναι η Βέρνη. Στο σημείο που βρίσκεται η πόλη της Ζηρίχης, στη βόρεια πλευρά της λίμνης, εκβάλλει ο ποταμός Λίμαντ που χωρίζει το κέντρο της πόλης στα δύο. Το ιστορικό κέντρο της πόλης βρίσκεται λίγο πιο πάνω από τις εκβολές του ποταμού. Είναι που είναι όμορφο το μέρος, αλλά το γεγονός ότι είναι όλα χιονισμένα κάνουν το σκηνικό ακόμα πιο όμορφο. Α, ναι, τώρα που θυμήθηκα με την ευκαιρία, οι τσάντες μας άλλαξαν όνομα. Λέγονται πλέον Must Team. Αυτή εδώ είναι η Happy Traveler τσάντα. Οι αγαπημένες μας λειτουργικές και άνετες τσάντες τώρα με νέο λογότυπο. Η Ζηρίχη δεν είναι μόνο η πρώτη πόλη στον κόσμο σε ποιότητα ζωής. Είναι επίσης μία από τις καλύτερες πόλεις στον κόσμο για να απολαύσεις τα Χριστούγεννα. Οι χριστουγεννιάτικες αγορές που έχει είναι το κάτι άλλο. Γίνεται ένας μικρός χαμός, όπως πρέπει δηλαδή τα Χριστούγεννα εδώ πέρα. Κλασικά χριστουγεννιάτικα σπιτάκια με κάθε είδους λιχουδιά και στη μέση τραπεζάκια για να κάθεται ο κόσμος να τρώει. Και σε αυτή την πλευρά της αγοράς συναντάμε την όπερα της Ζηρίχης. Ένα από τα κλασικά εμβληματικά κτίρια της πόλης. Εντάξει, το τέλειο στην όλη φάση είναι ότι τα πάντα είναι χιονισμένα. Χιόνισε πολύ εχθές και σήμερα είναι παραδεισένια. Χριστούγεννα στη Ζηρίχη. Πιο χριστουγεννιάτικα δεν γίνεται. Γίνεται ένας χαμός. Αυτό δεν είναι χριστουγεννιάτικη μουσική, αλλά έχει φάση.
Είναι εδώ μια κυρία που ταΐζει τα πουλιά και έχουν μαζευτεί όλες οι χήνες και όλοι οι γλάροι της λίμνης. Εδώ ακριβώς είναι το σημείο που καταλήγει το ποτάμι στη λίμνη της Ζηρίχης. Εδώ αυτή η γέφυρα. Πάμε τώρα να περπατήσουμε παράλληλα με το ποτάμι προς το κέντρο της πόλης. Και τώρα περνάμε κάτω από τη γέφυρα. Άλλη μία από τις πανέμορφες χριστουγεννιάτικες αγορές της Ζηρίχης. Και εδώ έχει πολλά σπιτάκια με άπειρα φαγητά. Αυτό που μοιάζει με ταχινένιο χαλβά είναι νουγκά, μαρέγκα, σπράδι αυγού σε διάφορες γεύσεις. Σπιτάκι με τυριά, εννοείται θα βρίσκαμε τέτοιο εδώ στην Ελβετία. Παρμεζάνα με τρούφα. Τέλειο είναι. Τομάτο, ολίβα. Φταίει και ντομάτα και ελιά. Ωχ, πήρε. Ξέρουν από τυριά στην Ελβετία. Αυτό θα σας αρέσει. Τι είναι αυτό? Έχει μέσα ντομάτα και ελιά. Είναι ωραίο. Σαν τυρί. Πολύ ωραίο, πρέπει να έχει και ρίγανη μέσα. Μάλλον, ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Ωραία, πάμε να περάσουμε τώρα αυτή τη γέφυρα, να διασχίσουμε το ποτάμι και από την άλλη πλευρά, στην κεντρική πλατεία, να δούμε άλλη μια χριστουγεννιάτικη αγορά. Εκτός από τα κανονικά τραμ, υπάρχει και ένα τραμ εστιατόριο που μπαίνεις μέσα, σε κάνει βόλτα και τρως. Και να που βγήκαμε και στην κεντρική πλατεία της παλιάς πόλης της Ζηρίχης, όπου βρίσκεται η πιο ιστορική και κλασική χριστουγεννιάτικη αγορά της πόλης. Εδώ που τα λέμε, όλο το κέντρο της Ζηρίχης μοιάζει με ένα τεράστιο χριστουγεννιάτικο χωριό. Γεια σου Δημήτρη! Διακοπές ή εδώ μόνιμα? Εγώ μένω μόνιμα εδώ. Καταγωγή από? Καβάλα. Εδώ ήρθες κάποια στιγμή ή γεννήθηκες? Όχι, γεννήθηκα εδώ. Ωραία, είσαι δηλαδή γέννημα θρέμα Ζηρίχη. Ακριβώς. Ποιο είναι το πιο ωραίο σημείο της πόλης? Αυτό, αυτή τη στιγμή. Να είσαι καλά, καλά Χριστούγεννα. Επίσης, να είσαι καλά, χάρηκα. Να είστε καλά. Άλλο ένα πανέμορφο χριστουγεννιάτικο δέντρο, στο οποίο μπροστά εδώ υπάρχει και ένα ακόμα πιο όμορφο έλκυθρο, το οποίο δεν οδηγεί ο Άγιος Βασίλης, αλλά ο Στρουμπουλός και ο άνθρωπος. Και τώρα περιπλανιόμαστε και χανόμαστε στα σοκάκια της παλιάς πόλης. Αυτός ο δρόμος λέγεται Bahnhofstraße, είναι ο κεντρικός εμπορικός δρόμος της Ζηρίχης με όλα τα μεγάλα εμπορικά μαγαζιά, γνωστές μάρκες κλπ. Και πηγαίνει από τη λίμνη κάτω προς τα βόρεια, παράλληλα με το ποτάμι. Από εδώ περνάνε και τραμ. Και εκτός από τα κλασικά τραμ έχει και μερικά έτσι αντίκες, όμορφα, παραδοσιακά. Τι είναι αυτό, κοιτάξτε εδώ. Σου βρήκα τι θα μου πάρεις για τα Χριστούγεννα. Τι εννοείς? Ή από εδώ ή από απέναντι. Ταξιδάκι. Προτιμώ 1000 φορές. 1000 φορές. Ελβετικά σοκολατάκια. Αφού βρήκαμε τέτοιο μαγαζί, πάμε να πιούμε μια καφεδάρα. Τι ωραίο καφέ, μακάρι να ανοίξει τέτοιο και στην Ελλάδα. Και αυτόν τον εξαιρετικό ιταλικό καφέ, το Σεγκαφρέντο, μπορείς να το βρεις σε πολλά καφέ στην Ελλάδα. Και μπορείς να το φτιάξεις και στο σπίτι με τις κάψουλες Σεγκαφρέντο. Τέλεια. Φύγαμε. Άλλη μια χριστουγεννιάτικη αγορά στο κέντρο της Ζηρίχης. Αυτή εδώ είναι μια από τις πιο διάσημες. Είναι αυτή με το χριστουγεννιάτικο δέντρο που τραγουδάει. Και εδώ έχει άπειρα σπιτάκια με φαγητά. Βλέπω εδώ τσούρος και ζεστή σοκολάτα.
Έχουν εδώ μια σκηνή σε σχήμα χριστουγεννιάτικου δέντρου και θα ανέβουν σε λίγο όλοι αυτοί με τα κόκκινα καπέλα και θα τραγουδήσουν. Γι' αυτό λέγεται χριστουγεννιάτικο δέντρο που τραγουδάει. Τέλειο. Σαν άγγελοι τραγουδάνε. Unter der Leitung von Fritz Mahler und in der Begleitung natürlich von der Band. Großen Applaus! Danke euch vielmals. Das ist eine von zwei. Τελείωσε, τέλειο ήταν. Κάτι παραπάνω από υπέροχο. Νομίζω θα το κάνουν και άλλες πόλεις και χώρες ένα τέτοιο event. Είναι καταπληκτικό. Και ήρθε η ώρα να πάρουμε και κάτι να φάμε. Αυτό εδώ είναι σκορδόψωμο. Φρυγανισμένο ψωμί με λάδι, μυρωδικά και πολύ σκόρδο. Κοιτάξτε εδώ, ψιλοκομμένο σκόρδο. Μυρίζει από μέτρα μακριά. Τέλειο για τους λάτρεις του σκόρδου. Δηλαδή εμένα. Και αν δεν είστε του σκόρδου υπάρχει και αυτό, το raclette brot, που είναι ψωμί με λιωμένο τυρί. Λιωμένο ελβετικό τυρί. Και βάζουν πάνω και πολλά μπαχαρικά. Πρέπει να έχει γαρίφαλο. Για να δούμε τι λέει. Ρακλέτ, δηλαδή λιωμένο τυρί πάνω σε ψωμί. Καλή φάση. Βασικά είναι αυτό το μείγμα μπαχαρικών κάρι που στη Γερμανία βάζουν και στις πατάτες. Και κάπου εδώ η βραδινή μας βόλτα στη χριστουγεννιάτικη Ζηρίχη φτάνει στο τέλος της. Απόψε θα μείνουμε Ζηρίχη και αύριο θα φύγουμε. Καληνύχτα! Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκινάει στη Ζηρίχη της Ελβετίας. Είμαστε εδώ πέρα στο διαμέρισμα που μένουμε, σε ένα προάστιο της πόλης, 5 με 10 λεπτά από το κέντρο. Αυτό ήταν το διαμέρισμα που μείναμε στη Ζηρίχη, με ένα μεγάλο χώρο που έχει διπλό κρεβάτι και κουζίνα από εδώ, και εκεί μέσα ένα ακόμα υπνοδωμάτιο. Φεύγουμε να χωρούμε και τα λέμε σε λίγο στο κέντρο της Ζηρίχης. Ανεβήκαμε στον ιστορικό λόφο Lindenhof, στην καρδιά της παλιάς πόλης Ζηρίχης, από την δυτική πλευρά του ποταμού Λίμματ, και από εδώ μπορείς να δεις όλες τις σκεπές της παλιάς πόλης και τα πιο σημαντικά αξιοθέατα της πόλης. Κοιτάξτε θέα! Κάτω το ποτάμι και εκεί απέναντι τα μεγάλα κτίρια είναι μουσείο και πανεπιστήμιο. Και όλο εδώ το μέρος από πίσω μας, η παλιά πόλη της Ζηρίχης. Το Lindenhof, αυτό το υπέροχο πάρκο με θέα, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, γεμίζει από κόσμο. Αλλά και σήμερα που έχει καλό καιρό, οι επισκέπτες της Ζηρίχης έρχονται από εδώ για να απολαύσουν τη θέα. Η Ελβετία γενικά φημίζεται για τα ρολόγια της και η Ζηρίχη για το ρολόι της. Κατεβαίνοντας από το λόφο Lindenhof συναντάμε τον Άγιο Πέτρο, μία από τις σημαντικές ιστορικές εκκλησίες της πόλης, που έχει το καμπαναριό με το μεγαλύτερο ρολόι εκκλησίας σε όλη την Ευρώπη και είναι από τα μεγαλύτερα σε όλο τον κόσμο. Για χρόνια αυτό το ρολόι ήταν το σημείο αναφοράς, ήταν η ώρα αναφοράς. Όλα τα άλλα ρολόγια της πόλης
συγχρονίζονταν με αυτό εδώ, με το ρολόι του Άγιου Πέτρου. Το ρολόι όλο έχει διάμετρο 8,64 μέτρα και ο δείκτης των λεπτών έχει μήκος 5,73 μέτρα. Ο Άγιος Πέτρος, στον οποίο κάνουν έργα τώρα, πρωτοχτίστηκε κάπου τον 8ο με 9ο αιώνα. Όχι αυτή η εκκλησία, μια άλλη προγενέστερη υπήρχε εδώ. Αλλά πιο πριν, στο ίδιο σημείο, υπήρχε ένας ρωμαϊκός ναός του Τζούπιτερ, του Δία δηλαδή. Έργο τέχνης με οικολογικό μήνυμα. Η γη είναι φτιαγμένη από σκουπίδια. Είναι ένα έργο τέχνης που δείχνει πώς καταστρέφουμε τον πλανήτη μας. Ακόμα και στη Ζηρίχη, στην πόλη με την καλύτερη ποιότητα ζωής, στην πόλη που στατιστικά έχει τους πιο χαρούμενους ανθρώπους, προμίζουν και εδώ τους τοίχους. Ένα σε όλη την πόλη. Καμία σχέση με το χάος το δικό μας. Βγήκαμε στην κεντρική πλατεία της παλιάς πόλης, σε μία από τις χριστουγεννιάτικες αγορές της Ζηρίχης. Περάσαμε και χθες το βράδυ από εδώ. Τι λέει εδώ? Bakery. Βασικά λέει μπακερέι. Το μεγαλύτερο ποσοστό του πληθυσμού της Ζηρίχης είναι γερμανόφωνοι, αλλά υπάρχουν και αρκετοί γαλλόφωνοι. Πάμε μέσα στο φούρνο να πάρουμε κάτι να φάμε. Τέλεια πράγματα έχει, για να δοκιμάσουμε. Αυτό είναι το Gritty Buns, το διάσημο χριστουγεννιάτικο ψωμάκι της Ζηρίχης με σχήμα ανθρώπου. Μοιάζει λίγο με χιονάνθρωπο. Για μάτια έχει σταφίδες. Από τι να ξεκινήσω, τι να φάω πρώτα, το πόδι. Γευστικά είναι λίγο σαν τσουρέκι, κάτι ανάμεσα σε μπριός και τσουρέκι. Να φάω και το κεφάλι. Η Ζηρίχη φημίζεται για τα συντριβάνια και τις πηγές της. Έχει συνολικά 1.200 πηγές με πόσιμο νερό στο κέντρο της πόλης. Εδώ ο κύριος που δουλεύει στο μέρος που κάνει καφέ γέμισε το φραστήρα με νερό από την πηγή. Η άλλη ιστορική εκκλησία της Ζηρίχης που βρίσκεται πάνω στην πλατεία της παλιάς πόλης και δίπλα στο ποτάμι είναι η Frau Münster. Όπως βλέπουμε στο καμπαναριό, κατασκευάστηκε το 1732. Και εδώ το ρολόι είναι όμορφο, αλλά όχι όσο μεγάλο του Αγίου Πέτρου. Το όνομα της Ζηρίχης λέγεται ότι προέρχεται από το λατινικό Turicum, που βρέθηκε σε έναν ρωμαϊκό τάφο του 2ου αιώνα μετά Χριστόν. Η πόλη ιδρύθηκε και άρχισε να αναπτύσσεται την εποχή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, όταν εδώ πέρα, στο ποταμό Λίμματ, πρωτολειτουργήσε ένα ρωμαϊκό τελωνείο. Κατά το Μεσαίωνα, το 1351, η πόλη της Ζηρίχης έγινε το 5ο μέλος στην Ελβετική Συνομοσπονδία, που ουσιαστικά ήταν ένα κράτος αποτελούμενο από ανεξάρτητα μικροκρατήδια, και τον 19ο αιώνα η πόλη της Ζηρίχης εξελίχθηκε στο πιο σημαντικό οικονομικό και εμπορικό κέντρο της Ελβετίας. Ένα περίπου 30% των κατοίκων της Ζηρίχης δεν είναι Ελβετοί πολίτες, αλλά προέρχονται κυρίως από Γερμανία και κάποιοι λιγότεροι από Ιταλία. Αυτή εδώ είναι η γέφυρα του Δημαρχείου. Αυτό εδώ είναι το Δημαρχείο της Ζηρίχης, ιστορικό κτίριο του 17ου αιώνα. Είναι ακριβώς χτισμένο πάνω στο ποτάμι. Και το νεοκλασικό κτίριο ακριβώς απέναντι από το Δημαρχείο είναι το ιστορικό αρχηγείο της αστυνομίας της Ζηρίχης. Έχει εδώ πληροφορίες για τα πτηνά του ποταμού και της λίμνης της Ζηρίχης. Πόσα έχει? Πώς λέγεται ο κύκνος στα γερμανικά? Hawkers One, νομίζω. Τώρα δεν ξέρω και σωστά που δεν το προφέρω σίγουρα, αλλά κάπως έτσι. Μεγάλη επιτυχία τα μπουφανάκια των κορισιών μας. Ναι, είναι πανέμορφα και εκτός από πανέμορφα είναι και πάρα πολύ ζεστά. Και τα πήραμε και από άλλο έτη. Άλλη μία από τις εμβληματικές εκκλησίες Ζηρίχης, αυτός είναι ο καθεδρικός ναός Grossmünster, που βρίσκεται στην ανατολική πλευρά του ποταμού στο ύψος της κεντρικής πλατείας παλιάς πόλης και κατασκευάστηκε τον 12ο αιώνα. Και βγήκαμε πάλι κάτω στη λίμνη, τη λίμνη της Ζηρίχης. Και αυτή τη στιγμή στεκόμαστε στη γέφυρα Quaibrook, μία από τις πιο ιστορικές γέφυρες της πόλης. Είναι η τελευταία πριν από τη λίμνη
και είναι μια γέφυρα που κατασκευάστηκε τον 19ο αιώνα. Και πάλι ένας μικρός χαμός με όλες τις σκήνες και τους γλάρους να μαζεύονται σε ένα σημείο που κάποιος τους ταΐζει. Γίνεται ένας χαμός, δεν υπάρχει αυτό που συμβαίνει. Έκατσαν μέχρι και πάνω στο κεφάλι της κοπέλας που το ταΐζει. Η λίμνη της Ζηρίχης, η οποία έχει συνολική έκταση 88 τετραγωνικά χιλιόμετρα, παλαιότερα πάγωνε. Λέγεται ότι η τελευταία χρονιά που πάγωσε τελείως ήταν το 1967. Από τότε τίποτα. Θα πάρουμε το τραμ. Είναι όλο μονοκόμματο. Ένας χώρος, πολύ ωραίο. Αυτός είναι ο κεντρικός σιδηροδρομικός σταθμός της Ζηρίχης που λέγεται Bahnhof. Μέσα στο κτίριο του σιδηροδρομικού σταθμού υπάρχει μία ακόμα χριστουγεννιάτικη αγορά με ένα πανέμορφο χριστουγεννιάτικο δέντρο στο κέντρο. Αυτή είναι η μεγαλύτερη κλειστή χριστουγεννιάτικη αγορά σε όλη την Ευρώπη. Από εκεί η χριστουγεννιάτικη αγορά, από την άλλη οι γραμμές των τρένων. Εδώ το τέλειο είναι ότι έχεις και στέγαστρο και δεν κρυώνεις, είτε χιονίζει είτε βρέχει, είσαι τέλεια. Και κάνεις και τις αγορές σου, έχεις και το δέντρο το χριστουγεννιάτικο, Χριστούγεννα στα καλύτερά του δηλαδή. Έχει και πολλές λιχουδιές που σου σπάνε τη μύτη. Και Άγιος Βασίλης. Χριστούγεννα χωρίς καρουζέλ δεν γίνεται. Ανεβήκαμε σε αυτήν την εξέδρα που έχει εδώ πέρα για να δούμε την αγορά από ψηλά. Κοιτάξτε πόσο ωραία φαίνεται με το χριστουγεννιάτικο δέντρο και απέναντι εκεί πέρα που συνεχίζει σιδηροδρομικός σταθμός. Μία μεριδούλα πατάτης 10 ευρώ είναι normal, περίπου 10 ευρώ ας πούμε. Νομίζω ήταν 9 φράγκα οι σκέτες πατάτες, κάπου εκεί τέλος πάντων κάτι εσείς στην Είναι υπερβολή από μόνο του όμως, γενικά. Γενικά σε αυτές τις χριστουγεννιάτικες αγορές είναι όλα πάρα πολύ ακριβά. Αν πας λίγο πιο πέρα, ας πούμε, σε ένα φούρνο, σε ένα απλό μαγαζί να πάρεις κάτι αντίστοιχο, μπορεί να είναι τουλάχιστον μισή τιμή. Αράξαμε εδώ πέρα, δίπλα στο ποτάμι και θα φάμε κάτι σοκολατένιο που ταιριάζει πολύ με το κλίμα της Ζηρίχης. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα είναι Choco Bites, μικρές μπουκίτσες σοκολατένιες, σαν κουφετάκια, που έχουν μέσα brownies. Βασικά υπάρχει ολόκληρη σειρά με διάφορες γεύσεις. Αυτά είναι από τα πιο επικά. Είναι κομμάτια brownies και σοκολάτα υγείας με 55% κακάο. Και είναι από ελληνική εταιρεία, από την κουφετοποιία Χατζηγιαννάκη. Έχει εύκολο άνοιγμα και μετά ξανακλίνει για να παραμείνουν φρέσκα όσο δεν θα φας. Όσα καταφέρεις να μην φας βασικά, γιατί είναι πέντα νόστιμα. Από εδώ φαίνεται και το τηλεσκόπιο της Ζηρίχης. Πρόκειται για το παρατηρητήριο Ουράνια που κατασκευάστηκε το 1907. Μπήκαμε στο αυτοκίνητο και αποχαιρετήσαμε τη Ζηρίχη. Φεύγουμε και πηγαίνουμε βόρειο-ανατολικά. Περνάμε από μια μικρή πολύ γραφική πόλη με πανέμορφα σπίτια που λέγεται Ville. Διαβάζεται στα αγγλικά Will, αλλά είναι Ville. Εδώ λίγο έξω από το Ville, σε ένα περιφραγμένο χώρο, έχει ένα γαϊδουράκι και ένα λάμα. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Βασικά τώρα που τα βλέπω καλύτερα, είναι και τα δύο λάμα. Πανέμορφα. Σε ένα πανέμορφο λόφο πάνω από τη μικρή πόλη Ville υπάρχει ένα πολύ εντυπωσιακό παρατηρητήριο. Και το σκηνικό αυτή την ώρα, με τον ήλιο στον ορίζοντα να πέφτει, είναι το κάτι άλλο. Τα πάντα γύρω είναι κάτασπρα και τα χρώματα απίστευτα. Ο πύργος αυτός φτιάχτηκε και πρωτοάνοιξε στις 25 Απριλίου του 2006.
Εντάξει, φοβερή κατασκευή, φοβερή αρχιτεκτονικά αυτή η σκάλα. Είναι 2 σκάλες με τα ίδια ξύλα. Τα καταφέραμε! Φτάσαμε πάνω! Τέλεια! Τα καταφέραμε. Βγήκε η ψυχή, βγήκε το πνευμόνιο, όλα βγήκανε. Αλλά τα καταφέραμε. Εντάξει, τι τέλεια θέα που έχει από εδώ πάνω. Αυτή είναι η πόλη Βιλ. Και έχει εδώ πέρα σαν χάρτη όλες οι κορυφές απέναντι που βλέπουμε την κορυφογραμμή. Και εκείνες οι 1, 2, 3, 4, 5 κορυφές που ξεχωρίζουν, τις είχαμε δει πηγαίνοντας προς Ζηρίχη στο δεξί μας χέρι. Κάναμε όλο αυτό τον κύκλο. Και τώρα πηγαίνουμε προς τα βόρεια, προς Γερμανία. Εντάξει, τέλεια θέα 360 μοιρών. Από εδώ βλέπεις τα πάντα γύρω-γύρω. Τέλειο μέρος, φεύγουμε τώρα από εδώ και πάμε να συνεχίσουμε το road trip. Γεια! Τι χρώματα είναι αυτά, κοιτάξτε εδώ. Βόρειος έλας σε ροζ, κανονικό. Τα παιδιά χαρά με το χιόνι. Ναι, και εμείς γίναμε παιδιά μαζί τους. Wow. Δεν υπάρχει, είναι φανταστικό. Πόσο ροζ! Όλο το ροζ στον ουρανό πήγε. Έχει αυτά τα λεπτά σύννεφα παντού που δέχονται το χρώμα του ήλιου που δει, το πορτοκαλί, και είναι τέλειο. Περάσαμε κάτω από βουνά, κάτω από τούνελ, περάσαμε και τα σύνορα. Από Ελβετία είμαστε πλέον Γερμανία και φτάσαμε στην πόλη Κωνσταντς, όπου μένουμε. Να το ξενοδοχείο μας. Αυτό είναι το δωμάτιό μας, οικογενειακό τετράκλινο δωμάτιο. Έχει ένα διπλό κρεβάτι και κουκέτα για τα παιδιά. Το δωμάτιο αυτό έκανε 80 ευρώ. Πληροφορίες για τα ξενοδοχεία που μένουμε βάζουμε στο site μας, στο happytraveler.gr. Λοιπόν, ξεκουραζόμαστε και αύριο πάμε να εξερευνήσουμε την Κωνσταντς. Αυτή τη μικρή πόλη που βρίσκεται ακριβώς πάνω στα σύνορα Γερμανίας και Ελβετίας. Και εκεί θα βρεθούμε αύριο το πρωί. Λοιπόν, ξεκουραζόμαστε και τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα! Ονειρεύεστε το επόμενο ταξίδι σας? Το ταξιδιωτικό γραφείο που συνεργαζόμαστε έχει ταξίδια για προορισμούς που βλέπετε στην εκπομπή μας. Από οργανωμένες εκδρομές και γαμήλια ταξίδια μέχρι ταξίδια κομμένα και ραμμένα στα μέτρα σας. Ένα ταξίδι σας περιμένει. Για οποιαδήποτε πληροφορία και στοιχεία επικοινωνίας μπείτε στο kosmoramaPavlatravel.gr. Καλημέρα! Ευτύχης εδώ! Είμαστε στην Κωνσταντία της Γερμανίας, μια μικρή παραλίμνια πόλη στα νοτιοδυτικά της χώρας, στα σύνορα με Ελβετία, στις όχθες της ομώνυμης λίμνης της Κωνσταντίας, η Κωνσταντς, όπως λέγεται στα γερμανικά, η οποία είναι η τρίτη μεγαλύτερη λίμνη στην κεντρική Ευρώπη. Είναι νωρίς το πρωί και έχει ομίχλη, η κλασική ομίχλη της λίμνης. Κοιτάξτε πώς είναι. Κάνουμε ρεπορτάζ στην ομίχλη. Εδώ στη μία από τις προβλήτες του λιμανιού, στην άκρη, βρίσκεται αυτό το εμβληματικό άγαλμα που λέγεται Imperia. Είναι ένα πέτρινο άγαλμα 9 μέτρων που ζυγίζει 18 τόνους και περιστρέφεται. Κάθε 4 λεπτά κάνει μια πλήρη περιστροφή γύρω από τον εαυτό του. Λοιπόν, αυτό εδώ το άγαλμα, το Imperia, κατασκευάστηκε και τοποθετήθηκε εδώ το 1993 και δημιουργός του ήταν ο γλύπτης Peter Lenk. Όταν τοποθετήθηκε εδώ, οι κάτοικοι της πόλης δεν το ήθελαν, δεν τους άρεσε καθόλου. Αλλά επειδή αυτή εδώ η έκταση, η προβλήτα, ανήκε στην εταιρεία σιδηροδρόμων εκείνης της εποχής, θεώρησαν ότι δεν χρειαζόταν να ρωτήσουν κανέναν. Και κάτι ήξεραν, γιατί καθώς περνούσαν τα χρόνια, οι κάτοικοι της πόλης άρχισαν να το αγκαλιάζουν, να το αγαπάνε και σήμερα θεωρείται ένα από τα πιο χαρακτηριστικά σύμβολα όχι μόνο της Κωνσταντς, της πόλης αυτής, αλλά ολόκληρης της ευρύτερης περιοχής γύρω από όλη τη λίμνη της Κωνσταντίας. Το άγαλμα αυτό απεικονίζει μια γυναίκα η οποία στο χέρι της κρατάει από τη μία μεριά τον Πάπα Μαρτίνο τον Πέμπτο και από την άλλη τον αυτοκράτορα Σιγισμούνδο. Το άγαλμα αυτό είναι μια αναφορά στο ομώνυμο διήγημα, το Imperia, του Honoré de Balzac και μπήκε εδώ για να μνημονεύει το Συμβούλιο της Κωνσταντίας, το οποίο έλαβε χώρα μεταξύ 1414 και 1418. Εδώ νιώθεις λίγο Βενετία. Επειδή έχει νερά γύρω-γύρω. Όχι μόνο, είναι γεμάτο με κλειδαριές. Τον είδες αυτόν το φοβερό ιστό που επάνω πήγανε οι σταγόνες και κάτσανε, είναι σαν παγωμένος. Απίστευτος.
Εδώ έχει και πληροφορίες για τη λίμνη Κωνσταντς, η οποία λέγεται και Μποντένσε. Το ψηλότερο σημείο που έφτασε η στάθμη ήταν το 1821, 5,91 μέτρα. Και το χαμηλότερο ήταν το 1858, 2,26 μέτρα. Εδώ γράφει τη στάθμη αυτή τη στιγμή 3,19 μέτρα και επίσης γράφει τη θερμοκρασία του νερού και του αέρα. 3 ο αέρας, 9 το νερό. Εντάξει, τέλειο μέρος και νομίζω ότι σε λίγο που θα φύγει ο Μίχλη και θα δούμε τη θέα γύρω-γύρω θα είναι ακόμα πιο τέλεια. Εδώ μπροστά στο λιμάνι της Κωνσταντίας βρίσκεται το Stad Garden, ένα μεγάλο πάρκο στο οποίο την εποχή των γιορτών υπάρχει μεγάλη χριστουγεννιάτικη αγορά. Βασικά ακόμα δεν έχει ανοίξει, ανοίγει τις επόμενες μέρες και τώρα την ετοιμάζουν. Από εδώ από το λιμάνι της Κωνσταντίας φεύγουν διάφορα καραβάκια που πηγαίνουν σε άλλες πόλεις που βρίσκονται γύρω από τη λίμνη. Το ιδιαίτερο που έχει αυτή η λίμνη είναι ότι χωρίζεται σε 3 κράτη: στη Γερμανία, την Ελβετία και την Αυστρία. Πριν από εδώ, ο Ρήνος είναι σύνορο Γερμανίας-Ελβετίας και μετά από τη λίμνη συνεχίζει και είναι το σύνορο Ελβετίας και Αυστρίας. Και τώρα ήρθε η ώρα να φάμε πρωινό. Μπισκότα breakfast γιολάντα. Γιατί καλημέρα το πρωινό φαίνεται. Αυτά εδώ είναι με μαύρη σοκολάτα και μπανάνα. Τα μπισκότα γράφουν καλημέρα σε διάφορες γλώσσες. Να το σωστό. Guten Morgen. Εδώ στη Γερμανία αυτό θα φάμε. Λοιπόν, αυτή η πόλη Κωνσταντία και μια μικρή έκταση βρίσκεται από αυτή τη μεριά του Ρήνου, παρότι είναι στη Γερμανία. Και τα σύνορα με την Ελβετία είναι χερσαία από αυτή τη μεριά. Ενώ το υπόλοιπο κομμάτι, ο Ρήνος, είναι το σύνορο. Και για το λόγο αυτό η Κωνσταντία, το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, δεν βομβαρδίστηκε. Επειδή ήταν από αυτή τη μεριά του Ρήνου και ήταν κοντά στην Ελβετία, πολύ κοντά στα σύνορα. Η Ελβετία ήταν ουδέτερη, δεν είχε καθόλου ζημιές και γι' αυτό το λόγο γλίτωσε και η Κωνσταντία. Σαν να ήταν κατά κάποιο τρόπο πόλη της Ελβετίας. Περνάμε από την υπόγεια διάβαση, κάτω τις γραμμές του τρένου και το δρόμο, για να φτάσουμε στην κεντρική πλατεία της πόλης. Και εδώ πέρα στείνουν τη χριστουγεννιάτικη αγορά, η οποία ανοίγει σε μερικές μέρες. Αυτή εδώ είναι η Marktstätte, η πλατεία της αγοράς, στην άκρη της οποίας υπάρχει το εμβληματικό αυτοκρατορικό συντριβάνι. Λέγεται Kaiser Brunnen και γύρω-γύρω έχει 4 αυτοκράτορες. Ενώ επίσης εδώ υπάρχει ένα τρικέφαλο παγόνι με κορώνες στα κεφάλια. Γεια σου Φλωριάννα, μένεις μόνιμα εδώ πέρα? Τώρα ήρθα. Θα δείξω αν θα είμαι μόνιμα. Οκ, τέλεια. Πώς φαίνεται, πολύ ωραία είναι? Είναι πάρα πολύ ωραία. Τώρα νομίζω ξεκινάει και το Christmas Market, θα είναι τέλεια. Το Αλλά πανεπιστήμιο πώς είναι, εδώ στο πανεπιστήμιο? Πολύ καλό, είναι πολύ καλό το πανεπιστήμιο, ναι. Έχει όμως πάρα πολύ ομίχλη. Α, ναι, το πρωί, μέρα, μερικές φορές έχει και όλη τη μέρα. Σοβαρά, ωραία. Είναι το τρομακτικό. Να είσαι καλά, Φλωριάννα, γεια σου. Πολύ. Γεια σας, καλές γιορτές. Επίσης, Άκουσες τι είπε, ο Μίχλη είναι μόνιμη κατάσταση. Ορίστε. Ορίστε. Και εμείς λέγαμε τι γίνεται το πρωί και είναι έτσι. Μερικές φορές είπε ότι ο Μίχλη κρατάει όλη μέρα. Ήμασταν τυχεροί σήμερα που έφυγε τώρα. Η Κωνσταντία έχει πανέμορφα κτίρια και ο βασικός λόγος είναι ότι είναι παλιά και δεν καταστράφηκαν στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο από βομβαρδισμούς. Είναι μια πόλη που λέγεται ότι έχει ιστορία 1000 χρόνων και όλα αυτά τα 1000 χρόνια δεν καταστράφηκε, έμεινε όπως ήταν, πανέμορφη και απαράλλακτη. Είναι τα αυθεντικά μεσαιωνικά αρχιτεκτονήματα που προσδίδουν στην πόλη μια ιδιαίτερη ομορφιά. Στο γωνιακό κομμάτι γης που από τη μία είναι η όχθη της λίμνης και από την άλλη ο ποταμός Ρήνος, βρίσκεται η πιο παλιά συνοικία της πόλης, η λεγόμενη Niederberg. Εδώ υπάρχουν τα πιο παλιά σπίτια 1000 χρόνων. Και επίσης εδώ σε αυτή τη συνοικία βρίσκεται και ο επιβλητικός καθεδρικός ναός της Κωνσταντίας. Αυτό το σπίτι είναι του 1344. Μίστερ Σαλάμι. Κάτσαμε σε ένα καφέ εδώ να φάμε ένα παραδοσιακό πρετζελάκι και ένα γλυκάκι με μήλο. Γενικά τα Apfel γλυκά έχουν την τιμητική τους εδώ πέρα στη Γερμανία. Είναι σαν λουλούδι. Εκτός από μήλο έχει και κανέλα. Αποχαιρετούμε σιγά σιγά την πόλη της Κωνσταντίας.
Ήρθαμε στο λιμάνι της Κωνσταντίας, από όπου θα πάρουμε το φέρι για να περάσουμε στην άλλη πλευρά της λίμνης. Εκεί βρίσκεται η πόλη Μερσμπουργκ και από εκεί θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Είναι εντελώς πορθμίο, θα μπούμε, θα πληρώσουμε μέσα και αν θέλουμε μένουμε και στο αυτοκίνητο και σε 5 λεπτά έχουμε περάσει απέναντι. Εντάξει, είναι τέλειο, πολύ οργάνωση. Απίθανο. Και είναι και κάμπριο. Ναι, εδώ που έχουμε κάτσει μπροστά, θα έχουμε και θέα. Η διαδρομή κάνει 18 ευρώ για αυτοκίνητο, 2 ενήλικες και 2 παιδιά και θα χρειαστούμε 15 λεπτά για να πάμε απέναντι. Μπορείς, αν θες να μείνεις μέσα στο αυτοκίνητο, μπορείς να πας και βόλτα στο πλοίο. Έχει και σαλόνι κανονικά γιατί υπάρχουν και πεζοί. Εδώ είναι η γέφυρα. Ωραία, επιστρέψαμε στο αυτοκίνητο, σε λίγο φτάνουμε και αποβιβαζόμαστε. Η πόλη της Κωνσταντίας φημίζεται για τους προϊστορικούς οικισμούς που βρίσκονται στην περιοχή γύρω από τη λίμνη. Πρόκειται για κάποιους από τους παλαιότερους γνωστούς προϊστορικούς οικισμούς σε όλο τον πλανήτη. Έχετε πάει ποτέ στο προϊστορικό οικισμό στην Καστοριά? Ένας παρόμοιος υπάρχει και εδώ, στη λίμνη της Κωνσταντίας. Ο πλωτός αυτός προϊστορικός οικισμός δεν είναι αυθεντικός, δεν είναι από εκείνη την εποχή, είναι μια ρέπλικα. Είναι μια ακριβής ανακατασκευή των κτηρίων εκείνης της εποχής. Οι προϊστορικοί οικισμοί που βρίσκονται εδώ πέρα στην περιοχή της λίμνης της Κωνσταντίας χρονολογούνται στο 5000 π.Χ. Μιλάμε για αλήθινη εποχή και εποχή του χαλκού. Και εδώ ακριβώς δίπλα στο ανακατασκευασμένο προϊστορικό χωριό υπάρχει και μια παιδική χαρά στην ίδια θεματολογία. Κοιτάξτε πόσο όμορφη είναι. Είναι η πιο τέλεια παιδική χαρά. Κάπου εδώ το πρώτο μέρος του Happy Traveler Road Trip στην κεντρική Ευρώπη φτάνει στο τέλος του. Εννοείται έχουμε και συνέχεια, θα πάμε προς Βαβαρία και θα πάμε και Μόναχο. Αλλά αυτά θα τα δούμε τις επόμενες εβδομάδες εδώ στο Happy Traveler. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Καλές γιορτές! Γεια!